Thanks for subscribing and the overall support and love for our channel. Don't forget, you can always achieve your goals the Kuz way. Φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε. Καλησπέρα σε όλους σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνετε σήμερα. Να βρίσκεστε εδώ. Έχουμε ετοιμάσει κάτι διαφορετικό. Πιστεύω ο ήχος να είναι καλός. Έχουμε βάλει και μουσική να φτιάξουμε λίγο τη διάθεση. Να ανέβουμε με ωραία τραγούδια, ωραία κομμάτια. Πάμε λοιπόν. Πάμε σιγά σιγά να κάνουμε κάτι πρωτόγνωρο. Κάτι που δεν έχει ξαναγίνει ποτέ για τα εθνικά δεδομένα. Ανατρεπτική προπόνηση πινκ-πονγκ με ρομπότ. Σήμερα θα ξεδιπλώσουμε πολλά μυστικά. Θα κάνουμε μια ωραία συζήτηση. Θέλω να πιστεύω ότι θα την βρείτε ενδιαφέρουσα. Εύχομαι ο ήχος να είναι ικανοποιητικός. Στόχος λοιπόν είναι σήμερα να ξεκινήσουμε και να ξεδιπλώσουμε πολλά μυστικά, τα οποία αφορούν την επιτραπέζια της σφαίρηση και το πώς μπορούμε να κερδίσουμε το χαμένο χρόνο που ενδεχομένως όλοι μας να έχουμε χάσει κάποιο χρόνο εξαιτίας στρατιωτικών υποχρεώσεων, εξαιτίας του πανεπιστημιακών σπουδών και εξαιτίας των θεμάτων που προκύπτουν στη ζωή μας. Πάμε λίγο να φτιάξουμε, να ευχαριστήσουμε καταρχήν τους χορηγούς μας, τον Όμιλο Kuz Group, υποστήριξη επαγγελματικών οχημάτων. Μεγάλη μας τιμή να είναι δίπλα μας σε κάθε βήμα. Χωρίς τον Όμιλο Kuz Group δεν θα μπορούσε να ήταν τίποτα από όλα αυτά που βλέπετε. Να μην υπήρχε, δεν θα μπορούσε να υπήρχε τίποτα. Και βεβαίως και το Table Tennis 11, τον Άρη Νεκέας, το θρύλο της επιτραπέζιας αντισφαίρησης Ντάνιελ Σιώκα, ο οποίος με μοίησε στην ουσία ξανά στο υπέροχο άθλημα της επιτραπέζιας αντισφαίρησης, και βεβαίως
και με έφερε σε επαφή με το υπέροχο ρομπότ της Tibhar και σήμερα βρισκόμαστε εδώ για να ξεπλώσουμε κάποια μυστικά. Κάποια μυστικά που μόνο εμείς λέμε στο κανάλι μας. Κάποια μυστικά τα οποία έχουν δουλέψει σε μένα συγκεκριμένα. Αν σκεφτεί κανένας ότι μετά από μια εποχή 20 χρόνων από το συγκεκριμένο άθλημα κατάφερα να φτάσω, πιστεύω, σε ένα αρκετά καλό επίπεδο για ανεξάρτητος παίχτης, με πολλή αγώνα, πολλές θυσίες, υπομονή, επιμονή και βεβαίως αυτό δεν θα μπορούσε να το έχω καταφέρει χωρίς την υποστήριξη όλου του πλαισίου που διαμορφώνεται γύρω από την επιτραπέζια της σφαίρης. Είναι ένα πολυσύνθετο πλαίσιο. Είναι ένα πλαίσιο το οποίο σχετίζεται πάρα πολύ με το προπονητικό φάσμα. Χρειάζεται να είναι κάποιος να ασχολείται και με τον αθλητισμό στη γενικότερη τη μορφή, να έχει κάποιες βάσεις και να αφιερώνει και χρόνο σε πράγματα τα οποία δεν είναι και πολύ εύκολο να αφιερώσεις, όπως η προπόνηση με το σερβίς, επί καθημερινής βάσης, ώστε να μπορέσουν να δώσουν κίνητρο στο κρίσιμο πόντο, να ξέρεις, να μην έχεις το άγχος αν θα βάλεις την μπάλα μέσα με το σερβίς ή όχι. Βεβαίως, αυτά δεν λειτουργούν πάντα. Πρόσφατα σε ένα τουρνουά δεν τα πήγα καθόλου καλά, όμως έφυγα με πολλά χαμόγελα, έχασα από αξιολογότατους αντιπάλους, μεγάλη τιμή μου να παίζω με αντιπάλους οι οποίοι βρίσκονται στον Άρη Νικαίας και είναι σε κορυφαίο επίπεδο. Ούτως ή άλλως όλο το team του Άρη Νικαίας είναι κορυφαίο, μαζί με τον Σταύρο τον Ρετάκο, τον προπονητή, τον Ηλία τον Μιχαηλίδη και βεβαίως τώρα έχουμε και τη τιμή στην ομάδα του Άρη Νικαίας να αγωνίζεται και ο Φρυλικός Καλίνικος Κρεάγκα, μεγάλη τιμή μας, ο οποίος θα δείτε κι εσείς ότι υπάρχουν αρκετά στιγμιότυπα από κάποιους πόντους που έχει βγάλει στην Α1 μετά από 28 χρόνια απουσίας στο ελληνικό πρωτάθλημα, οι οποίοι βεβαίως είναι χαρισματικοί και οι οποίοι δείχνουν το ανώτερο επίπεδο κλάσης. Και βεβαίως δεν μπορεί να συγκριθεί κανένας με φυσιογνωμίες σαν του Καλίνικου Κρεάγκα, σαν του φίλου μου του Φρυλικού Ντάνιελ Τσιόκα. Είναι σε μια κατηγορία μόνοι τους αυτοί οι άνθρωποι και είναι κίνητρο για μας όταν βλέπεις έναν υπεραθλητή, ένα θρύλο της επιτραπέζιας αντισφαίρησης στα 51 του, να μπορεί να κοντράρει άνετα, σας το λέω γιατί έχω δει όλα τα βίντεο, να κοντράρει άνετα παίχτες οι οποίοι είναι 20-25 χρόνια μικρότεροι του. Και βεβαίως το μόνο που θα μπορούσα να πω ότι λείπει είναι όταν ένας αθλητής τα έχει καταφέρει όλα στη ζωή του. Ξέρετε, το κίνητρο είναι λίγο δύσκολο. Παρά τα αυτά όμως εμείς προσπαθούμε μέσα από το κανάλι μας να προχωρήσουμε, γιατί και εμείς δεν είμαστε μικροί ηλικιακά, αλλά προσπαθούμε να βρούμε το κίνητρο να περάσουμε υπέροχα στο άθλημα αυτό και να χαρίσουμε και συγγενείς. Λοιπόν, πάμε τώρα σιγά σιγά να ξεκινήσουμε. Πάμε να ξεδιπλώσουμε κάποια μυστικά. Ανατρεπτική προπόνηση λοιπόν πινκ-πονγκ με ρομπότ. Πάμε λίγο να φτιάξουμε και τα μπανεράκια μας, να είναι ωραία από πίσω. Πολλή κίνηση στους δρόμους σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υποστήριξη σας στο κανάλι, γενικότερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αγάπη που μας δείχνετε. Είμαι μόνος μου σήμερα στο στούντιο, διότι εξαιτίας της κίνησης υπερβολικής δεν μπόρεσε ο φίλος μου να έρθει, να βοηθήσει εδώ πέρα στο live streaming, οπότε υπάρχει μια καθυστέρηση σε κάποια πράγματα, αλλά όποιος μου έχουν στείλει και κάποια ερωτήματα τα οποία θα απαντήσω αργότερα, σχετικά με το ρομπότ
και τις δυνατότητές του. Όποιος έχει κάποια απορία, με τα χαράς, φάνε τιμή μου, να στείλει κάποια πράγματα, να απαντήσουμε, να μιλήσουμε. Δεν είναι απαραίτητο πάντα να συμφωνούμε, μπορεί να διαφωνούμε κιόλας, αρκεί να γίνεται με έναν ευγενικό τρόπο. Και βεβαίως, στόχος μας είναι να προωθήσουμε το υπέροχο άθλημα της επιτραπέζιας αντισφαίρησης. Ανατρεπτική προπόνηση λοιπόν ping-pong με ρομπότ. Είναι πολύ σημαντικό το όλο πλαίσιο, το οποίο αφορά την προπόνησή μας με το ρομπότ και είναι κάτι το οποίο μας δίνει κίνητρο και μπορεί να μας βελτιώσει πάρα πολύ σε όλους τους τομείς. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι πιστεύω. Ξεκινάμε. Είμαι ο Θωμάς Κουσιωρής. Μεγάλη χαρά και τιμή μου που βρίσκεστε εδώ. Όσοι βρίσκεστε, όσοι δεν παρευρίσκεστε, μπορεί να το δείτε αργότερα το συγκεκριμένο βίντεο, το οποίο θα μεταφραστεί και σε αρκετές γλώσσες, σε όλες τις γλώσσες. Καθώς ο σεβασμός είναι το α και το ω στο συγκεκριμένο κανάλι της επιτραπέζιας αντισφαίρησης, αλλά και είναι αυτό το οποίο προάγει ο όμιλος επιχειρήσεων Kush Group, που υποστηρίζει και το όλο εγχείρημα και προχωράμε, είμαστε έτοιμοι, αρχίζουμε. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Ανατρεπτική προπόνηση ping-pong με ρομπότ. Καλησπέρα σε όλους σας. Καλώς ήρθατε στο live streaming μας, στη ζωντανή μετάδοσή μας. Σήμερα θα εξερευνήσουμε, φίλες και φίλοι, κάτι πραγματικά συναρπαστικό. Την εκπαίδευση στο ping-pong με τη βοήθεια ενός ρομπότ. Θα διερευνήσουμε πώς η τεχνολογία μπορεί να ενισχύσει τη μυϊκή μνήμη και τη τεχνική σας, ενώ παράλληλα διατηρείται η σημασία της ανθρώπινης πρακτικής. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Μυϊκή μνήμη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Διότι υπάρχουν παίχτες οι οποίοι έχουν τρομερή τεχνική κατάρτιση, αλλά δεν εξασκούν αρκετά τη μυϊκή μνήμη, με αποτέλεσμα να χάνουν κάποιες βαλιές οι οποίες δεν επιτρέπεται. Είναι ένας τομέας στο οποίο και εγώ έχω θέμα και προσπαθώ να το βελτιώσω. Πρώτον, λοιπόν, θα εξηγήσω τις διάφορες δυνατότητες που προσφέρει ένα ρομπότ εκπαίδευσης. Θα αναλύσουμε επίσης την επίδραση της επαναληπτικής προπόνησης στη βελτίωση της τεχνικής σας και πώς η μυϊκή μνήμη αναπτύσσεται μέσω της επανάληψης. Η μυϊκή μνήμη, η βελτίωσή της γίνεται μόνο μέσω της επανάληψης. Μην το ξεχνάτε. Επιπλέον, θα συζητήσουμε τη σημασία του συνδυασμού, της προπόνησης με ρομπότ και πρακτικών αντιμετωπίσεων κατά ανθρώπων, δηλαδή πώς στην ουσία το ρομπότ, τη χρονική στιγμή που εμείς κάνουμε προπόνηση, είναι στην ουσία ο αντίπαλός μας, με ευγενή άμυλα πάντα, όπως αντιμετωπίζουμε έναν αντίπαλο. Στην ουσία, το ρομπότ εκείνη τη στιγμή πρέπει να το βλέπουμε όχι επιθετικά, γιατί δεν πρόκειται ποτέ να μάθουμε και να βελτιωθούμε, αλλά θα πρέπει να το δούμε σαν έναν αντίπαλο, ο οποίος στην ουσία βρισκόμαστε σε έναν αγώνα και πρέπει να πετύχουμε το στόχο μας. Ποιες είναι αυτές οι πρακτικές αντιμετώπισης που πρέπει να χρησιμοποιήσουμε και πώς βοηθάει το όλο εγχείρημα για την ανάπτυξη τόσο της στρατηγικής όσο και της τακτικής μας στο παιχνίδι. Ειδικά στο συγκεκριμένο ρομπότ, το οποίο θα αναφερθούμε και θα σας δείξω και μάλιστα γιατί έχω και το αρχείο PDF μαζί μου, όπου θα σας δείξω κάποια μυστικά που έχει το TipHar Robo Pro Master, για μένα το καλύτερο ρομπότ αυτή τη στιγμή στον κόσμο. Θα σας δείξω πώς μπορεί να μας βοηθήσει το ρομπότ απόλυτα στη τακτική στο παιχνίδι. Πιστέψτε με, δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα μπορούσα μέσω ενός ρομπότ, σε συνεργασία πάντα με τον προπονητή, σε συνεργασία πάντα με το κλαμπ και παρακολουθώντας και συμμετέχοντας σε τουρνουά ανατακτά χρονικά διαστήματα, δεν θα μπορούσα να φανταστώ ποτέ πώς θα μπορεί το ρομπότ να καλύψει
το θέμα του αντιπάλου σε καθημερινή βάση, κάτι το οποίο δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο να φεύγει κάποιος από το χώρο του, να πάει σε ένα κλαμπ να παίξει. Θέλεις μισή ώρα το λιγότερο να πας, μισή ώρα να ετοιμαστείς. Δηλαδή, χάνεις σχεδόν μία μισή ώρα πήγαινε-έλα, η οποία μία μισή ώρα, αν εσύ την ενσωματώσεις στο δικό σου χώρο, έχεις τη δυνατότητα να, χρησιμοποιώντας το ρομπότ, να κερδίσεις πολλά ωφέλη και να έχεις πολλά ωφέλη. Πάμε λοιπόν αυτή τη στιγμή να δούμε το εξής. Θα πραγματοποιήσω και μία προσωπική ανάλυση σχετικά με την αξιοποίηση όλου του χαμένου χρόνου και την επιστροφή μου στο άθλημα μετά από 20 χρόνια. Και θα σας δείξω, εγώ είναι και η μαγεία του live streaming, των ζωντανών μεταδόσεων, θα σας δείξω ζωντανά βίντεο δικά μου, τα οποία ήταν μαζί με τον Ντάνιελ Τσιόκα σχεδόν πριν 3-4 χρόνια στον Αρνικέας. Θα σας δείξω πάλι πριν 3-4 χρόνια το πρώτο βίντεο στην ουσία, όπου έπαιζα με το tip hard με τη μία κεφαλή. Κατόπιν θα σας δείξω ένα πρόσφατο βίντεο πώς εξελίχθηκα με το tip hard που έχει μία κεφαλή, οπότε θα δείτε εντελώς διαφορετικό παίχτη. Έπαιζα πάρα πολύ όρθια, πάρα πολύ αφύσικα για παίχτης της εκτραπέζης αντισφαίρησης. Δεν έπαιζα σωστά όταν μάθαινα, αλλά θα δείτε πώς σε συνεργασία με τους προπονητές και το κλαμπ όλο αυτό το πράγμα εξελίχθηκε και βελτιώθηκε εξαιτίας της συνεργασίας πολλών παραγόντων, αλλά κατά 60% με 70% οφείλεται, πιστεύω, στο ρομπότ. Και τα καλύτερα έρχονται, γιατί θα σας πω κατόπιν και για το ρομπότ με τις δύο κεφαλές, της TipHar, το Robo Pro Master. Στο τέλος λοιπόν της εκπομπής θα έχουμε μια συζήτηση Q&A με ρωτοαπαντήσεις, τις οποίες μου έχετε στείλει εσείς στο email και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ταυτοχρόνως, αν θέλει κάποιος να στείλει κάποια ερώτηση, με τα χαράς να το απαντήσω, να μιλήσουμε για κάποια πράγματα. Ξεκινάμε λοιπόν και ελπίζω να βρείτε τη σημερινή μας συνάντηση ενημερωτική και διασκεδαστική. Σήμερα θα εξετάσουμε λοιπόν από κοντά πώς το ρομπότ ping-pong, ένα ρομπότ ping-pong, μπορεί να ενισχύσει την προπόνησή μας και να συγκρίνουμε την απόδοση του με εκείνη ενός πραγματικού προπονητή. Βεβαίως, στο 100% ποτέ ένα ρομπότ δεν μπορεί να αντικαταστήσει έναν προπονητή. Όμως, όταν υπάρχει σωστή καθοδήγηση του προπονητή, μπορεί το ρομπότ να κάνει πραγματικά, να δημιουργήσει σωστές συνθήκες ώστε να εξελιχθεί ένας παίκτης. Εγώ λοιπόν, επίσης, θα μοιραστώ την προσωπική μου εμπειρία με το ρομπότ, το TipHar, όπου είναι μια καινοτόμα συσκευή, η οποία πιστεύω ότι θα αναβαθμίσει πάρα πολύ την προπόνηση και τη δικιά μου, αυτή που έχω η συσκευή με τις δύο κεφαλές, αλλά πιστεύω και όσοι την επιλέξουν σίγουρα θα την αναβαθμίσει την δικιά τους προπόνηση. Ξεκινώντας λοιπόν, θέλω να ανατρέξουμε ποιος ήταν ο λόγος στην απόφαση που με οδήγησε να ενσωματώσω αυτό το ρομπότ στο πρόγραμμα προπόνησής μου. Ως αθλητής με πολύ άσχολο πρόγραμμα και περιορισμένο χρόνο, η ανάγκη για αυτοματοποιημένη και εξατομικευμένη προπόνηση έγινε επιτακτική. Έπειτα λοιπόν από ενδελεχή έρευνα και δοκιμές διάφορων ρομπότ προπόνησης, το TipHar Robo Pro Master ξεχώρισε για την ποικιλία των δυνατότητων που προσφέρει. Θέλω να ενημερώσω ότι είχα δοκιμάσει και άλλα ρομπότ, αλλά ποτέ κανένα δεν είχε την αξιοπιστία και τη στιβαρότητα του TipHar του ρομπότ, είτε με τη μία κεφαλή, είτε με τις δύο κεφαλές. Πλέον η εμπειρία μου με το TipHar Robo Pro Master είναι τόσο εξαιρετικά ικανοποιητική και αποκαλυπτική και νιώθω πραγματικά ότι έχω να μοιραστώ πολλά πράγματα μαζί σας, τα οποία σιγά σιγά μόλις μάθω και το ρομπότ καλύτερα, γιατί είναι γύρω στις οι 2 εβδομάδες που το χρησιμοποιώ σχεδόν σε καθημερινή βάση. Μόλις μάθω λοιπόν το ρομπότ σε επίπεδο εξίσου καλό όπως ήξερα και το προηγούμενο ρομπότ με τη μία κεφαλή, σίγουρα θα σας ενημερώσω και πιο αναλυτικά σχετικά με τις δυνατότητες του. Στην εποχή λοιπόν που ζούμε τώρα, που υπάρχει μια τεχνολογική καινοτομία,
η χρήση ενός τέτοιου εργαλείου στην προπόνηση ενός πινκ-πονγκ δεν είναι πλέον πολυτέλεια. Είναι αναγκαιότητα για εκείνους που επιθυμούν να εξελίξουν το παιχνίδι τους. Δηλαδή, όποιος θέλει να εξελίξει το παιχνίδι του και θέλει να βελτιωθεί, είναι επιτακτική ανάγκη να ασχοληθεί με την απόκτηση ενός ρομπότ. Δεν είναι πλέον πολυτέλεια όπως κάποτε. Είναι αναγκαιότητα. Οπότε λοιπόν, αν κάποιος θέλει όντως να εξελιχθεί, έχει περιορισμένο χρόνο, δεν θέλει να μείνει πίσω, έχει πολλές υποχρεώσεις, σίγουρα δεν πρόκειται να μείνει πίσω στο παιχνίδι του και θα μπορεί άνετα, εφόσον επισκέφτεται και το κλαμπ του 1 με 2 φορές την εβδομάδα, εφόσον συμμετέχει σε κάποια τουρνουά και εφόσον έχει και την καθοδήγηση του προπονητή του. Εγώ αυτή τη στιγμή καθοδηγούμε από τον Σταύρο τον Βρετάκο, που είναι προπονητής μου, ο οποίος βλέπει λοιπόν τα σημεία στα οποία αντιμετωπίζω θέμα στους αγώνες, με συμβουλεύει. Εγώ βεβαίως μετά κάθομαι και οργανωτικά όλα αυτά τα πράγματα τα δουλεύω από πίσω, είτε στο ρομπότ, είτε στα σερβίς, είτε σε ασκήσεις οι οποίες βελτιώνουν τη φυσική μας κατάσταση, και κατόπιν στο επόμενο τουρνουά βλέπει αν έχει γίνει πρόοδος ή όχι και συνεχίζουμε κάθε εβδομάδα με τον έλεγχο ο οποίος γίνεται από τον Σταύρο τον Βρετάκο. Και όλο αυτό το team λοιπόν του Άρη Νικαίας, όπου είναι ο μόνος σύλλογος όπου έχει σε εβδομαδιαία βάση τουρνουά, προσφέρει κάτι το οποίο δεν υπάρχει πουθενά άλλου στη χώρα μας. Προσφέρει σε ένα εξαιρετικό χώρο, σε ένα χώρο υπόδειγμα, με τραπέζια τα οποία ακολουθούν απόλυτα τις προδιαγραφές της ITTF, με διαιτητές οι οποίοι δεν είναι αθλητές και οι οποίοι κοιτάνε την παραμικρή λεπτομέρεια, ώστε να μπορούμε εμείς να έχουμε στην ουσία μια προσομοίωση ενός τουρνουά πολύ υψηλών προδιαγραφών της ΕΦΟΕΠΑ. Όλο αυτό το πράγμα λοιπόν μας δίνει τη δυνατότητα να εξελισσόμεθα και να περνάμε ωραία και να αγαπάμε και το άθλημα ακόμα περισσότερο. Η συσκευή λοιπόν που θα σας πω προσφέρει μια σύγκριτη εμπειρία, δηλαδή το μηχάνημα αυτό προσφέρει μια σύγκριτη εμπειρία ακρίβειας στην παράδοση των παλιών. Τι σημαίνει αυτό? Αυξάνονται οι επαναλήψεις. Όταν λοιπόν παίζουμε με ένα ρομπότ, αυτό που είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε είναι ότι θα αυξηθούν πολύ οι επαναλήψεις μας. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ενώ παραδοσιακά είχαμε στη μία ώρα μας ανταλλάσσαμε 1000 μπαλιές, πλέον με το ρομπότ στη μία ώρα θα ανταλλάσσουμε 3.000. Είναι σχεδόν 3 φορές πάνω, μία ώρα δηλαδή στην ουσία χρήσης ρομπότ, είναι στην ουσία σαν να έχουμε κάνει 3 ώρες προπόνηση. Διότι καταλαβαίνετε, το ρομπότ δεν κουράζεται, δεν είναι όπως το ανθρώπινο χέρι. Οι μπαλιές έρχονται σε συγκεκριμένα σημεία τα οποία βελτιώνουν τις αδυναμίες μας, και όταν όλο αυτό το πράγμα γίνεται με τη σωστή διαχείριση, καταλαβαίνετε ότι μιλάμε ότι πάμε σε άλλο επίπεδο. Άρα λοιπόν μιλάμε για ένα πολύ ψηλό όγκο και είναι σημαντικό ότι πρέπει να είστε προετοιμασμένοι για εντατικές συνεδρίες οι οποίες γίνονται στο ρομπότ, και μάλιστα είναι ακούραστο το ρομπότ, δεν κουράζεται όπως ο άνθρωπος, άρα καταλαβαίνετε ότι προσφέρει τόσες μπάλες ανά λεπτό όπου θα πάθετε πλάκα. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε όμως και για την προσαρμοστικότητα. Πώς εμείς πρέπει να προσαρμόσουμε όμως την όλη προπόνησή μας? Πρέπει να προσαρμόσουμε την προπόνησή μας με ευελιξία. Πρέπει να επιλέξουμε ρυθμίσεις ταχύτητας, περιστροφής και τροχιάς, οι οποίες να ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Τι εννοώ? Αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό και θέλω να δώσω την προσοχή σας. Αλλά επειδή μας λείπει και λίγο ήχος, να βάλουμε και λίγο μουσικούλα, να χαλαρώσουμε λίγο, έτσι, να φτιάξουμε λίγο την ατμόσφαιρα μας. Πιστεύω να ακούγεται καλά η μουσική, να ακούγουμε και εγώ καλά. Λοιπόν, είναι βασικό λοιπόν, πολύ βασικό, να προσέχουμε όταν κάνουμε την προπόνησή μας με το ρομπότ, οι ρυθμίσεις που εφαρμόζουμε να ανταποκρίνονται στην ουσία την πραγματικότητα. Δηλαδή, αν βάλουμε ένα ρομπότ το οποίο να δουλεύει με ταχύτητα 10, δεν υπάρχει περίπτωση κανένας στους αγώνες να παίζει τόσο γρήγορα. Ακόμα και στο επίπεδο της ITTF
Malong κτλ. Κανένας ποτέ δεν μπορεί να παίξει με αυτή τη ταχύτητα συνεχόμενα όλες τις παλιές. Άρα κινδυνεύουμε να δημιουργήσουμε πρόβλημα στο στυλ παιχνιδιού μας, δηλαδή να πηγαίνουμε στην ουσία πιο γρήγορα, να κάνουμε την κίνηση πιο γρήγορα από το μπαλάκι, οπότε καταλαβαίνετε να κάνουμε αέρα πολλές φορές ή να έχουμε κάποια άλλα θέματα. Κάποια προβλήματα τα οποία θα έχω αντιμετωπίσει και εγώ και βεβαίως με τη συμβουλή του προπονητή προσαρμόζομαι και αναλόγως κινούμε για να τα διορθώσω. Άρα λοιπόν πρέπει να προσέχουμε πάντα να ρυθμίζουμε σωστά τη ταχύτητά μας, ώστε να έχουμε σωστή ταχύτητα, περιστροφή και τροχιά στο μπαλάκι. Το καλό λοιπόν, το οποίο με όθησε και εμένα πάρα πολύ, είναι η ατομική προπόνηση. Δηλαδή αυτή τη στιγμή, στην ουσία, έχοντας το ρομπότ, δεν έχεις ανάγκη κανέναν. Δηλαδή μπορείς να κάνεις προπόνηση μόνος σου. Και είναι κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό, είναι κάτι το οποίο σου δίνει δυνατότητα να μην έχεις άγχος για το πώς θα προπονηθείς. Στηρίζεσαι στα πόδια σου, όσο αντέχει το σώμα σου, τα πόδια σου, τα χέρια σου, προπονείσαι. Πάντα προσέχεις να μην πάθεις κάποιο τραυματισμό. Πάμε λοιπόν τώρα, αυτή τη στιγμή, να σας δείξω κάποιο βίντεο με προπόνησή μου που έχω και να σας ευχαριστήσουμε όλους που είστε στο σημερινό live. Εύχομαι ο ήχος να είναι καλός. Και πάμε λοιπόν, φίλες και φίλοι, να ξεκινήσουμε, να παρουσιάσω ένα βίντεο, το οποίο βίντεο θα δείτε η πρώτη μου προπόνηση που είχα κάνει, το θυμάμαι σαν τώρα, με τον θρυλικό Ντάνιελ Τσιόκα, το φίλο μου. Μου λείπει πάρα πολύ η παρουσία του Ντάνιελ Τσιόκα, δυστυχώς είναι στο Κατάρ. Κάποια στιγμή που θα έρθει θα κάνουμε πολύ ωραία πράγματα και ευελπιστώ να παίξω και μαζί του σε κάποιον αγώνα και να μπορώ να σταθώ μαζί του σε κάποιο διπλό εντάξια, γιατί να σου πω την αλήθεια, αισθάνομαι και λίγο τύψεις, γιατί κάποια στιγμή είχαμε πάει σε κάποιους αγώνες. Εγώ βεβαίως ήμουνα στον κόσμο μου τότε, δεν είχα καταλάβει το μεγαλείο του αθλητή, το μεγαλείο του θρύλου και δεν έπαιξε καλά. Και θέλω να κάνουμε κάποιες διακρίσεις μαζί. Λοιπόν, πάμε λίγο να σας δείξω αυτό το βίντεο που θα δείτε τώρα. Λοιπόν, είναι το βίντεο από τις πρώτες προπονήσεις. Είναι σε αυτόν τον συγκεκριμένο χώρο και πάμε λίγο να το δείτε. Είναι 4 λεπτά, αλλά θα ακούσετε και τον Ντάνιελ Τσιόκα να μιλάει από πίσω, ο οποίος με καθοδηγεί, δηλαδή είναι βασικό να υπάρχει η υποστήριξη και η προπονητική καθοδήγηση. Πάμε να δούμε λίγο, 3 με 4 χρόνια πριν, εγώ θα εκπλαγείτε, θα δείτε άλλον παίχτη, σίγουρα όσοι έχουν δει το κανάλι, δεν έχει καμία σχέση το πώς έπαιζα τότε με τώρα. Βεβαίως τότε ήταν στην αρχή, το μυαλό μου ήταν σε διάφορα άλλα πράγματα γύρω από τον αθλητισμό. Έπρεπε να κάνω την επιλογή μου, δοκίμασα κάποια αθλήματα, αν και η πρώτη μου αγάπη ανέκαθεν ήταν το πινκ-πονγκ και η τραπέζια της φέρνησης. Πάμε λίγο να το δούμε, πάμε. Πας το καρπό σου προς εμένα. Ωραία. Αυτό.
αυτό το βίντεο με καθοδηγούσε ο Ντάνιελ Τσιόκας. Κάναμε μια προπόνηση σε αυτό το συγκεκριμένο χώρο. Βεβαίως από τότε τον έχουμε διαμορφώσει το χώρο σε άλλο στυλ, να μπορεί να κάνει και live streaming και να πραγματοποιεί και τις προπονήσεις μου. Όπως βλέπετε, το επίπεδό μου τότε είχε πολλά θέματα, δεν έπαιζα καλά. Βεβαίως, η καθοδήγηση του προπονητή και ταυτόχρονα όταν έφυγε για το Κατάρ ο Ντάνιελ Τσιόκας, το πρόγραμμα το οποίο έδωσε στον Σταύρο Τωρετάκο σε συνεργασία μαζί του, με βοήθησε σαν παίχτη να εξελιχθώ. Πάμε να δούμε ένα ακόμα βίντεο από τον Άρη Νικαίας. Θα πάθετε λίγο πλάκα για να δείτε πώς ήταν και ο Άρης Νικαίας 3-4 χρόνια πριν. Σε τι κατάσταση ήταν. Βεβαίως τώρα έχει γίνει ένα αριστούργημα. Ένα αριστούργημα αυτός ο χώρος, χάρη στην βοήθεια όλων των παραγόντων. Πάμε λίγο να δούμε και την προπόνηση που κάναμε στο χώρο. Δηλαδή, εφόσον έκανα εγώ προπόνηση στο χώρο που βρίσκομαι τώρα, με το ρομπότ, κατόπιν 2 με 3 φορές την ομάδα, βρισκόμασταν στον Άρη Νικαίας, με επέβλεπε ο Ντάνιελ Τσιόκας και βεβαίως πάμε να δούμε λίγο και ένα βίντεο κλιπ από την τότε εποχή στο χώρο. Όπως βλέπετε, αυτό ήταν από την 3 με 4 χρόνια πριν, ίσως και 5, από τον υπέροχο χώρο τότε του Άρη Νικαίας. Τώρα βεβαίως ο χώρος από υπέροχος που ήταν τότε έχει γίνει σε άλλο επίπεδο, έχει πάει στο διάστημα, κορυφαίος πλέον. Πάμε λοιπόν τώρα να πούμε το εξής. Θέλω να σας δείξω λίγο κάποια πράγματα από το μηχάνημα το TipHar και κάποια πράγματα τα οποία είναι πολύ σημαντικά να γνωρίζετε σχετικά με το TipHar και κάποια πράγματα τα οποία βοηθάνε πάρα πολύ να προπονηθείτε σαν να έχετε έναν αντίπαλο και να βελτιωθείτε πάρα πολύ. Πάμε λοιπόν, εγώ πάμε να βάλουμε λοιπόν το αρχείο μας. Πάμε λοιπόν να βάλουμε το αρχείο μας, το οποίο είναι της TipHar, είναι το αρχείο της TipHar. Λοιπόν, όπως βλέπετε λοιπόν φίλες και φίλοι, εδώ έχουμε λοιπόν το εγχειρίδιο της TipHar. Να βάλουμε και λίγο μουσικούλα. Συγγνώμη, τα κάνω όλα μόνος μου σήμερα, αλλά να σου πω την αλήθεια, χαίρομαι που επικοινωνούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη σας και τα χειροκροτήματά σας. Εύχομαι. Λοιπόν, πάμε λοιπόν
Και θέλω να σας ενημερώσω για το εξής. Για τα εξής πολύ σημαντικά πράγματα. Ακούστε, φίλες και φίλοι. Αυτό το ρομπότ, ειδικά με τις δύο κεφαλές, είναι κορυφή. Πραγματικά. Δηλαδή, τι να σας πω. Δεν έχω κάποιο όφελος σε αυτή τη χώρα. Αλλά όταν κάτι είναι καλό σε αυτό το κανάλι, πρέπει να μην έχουμε παροπίδες. Όπως όταν παίζουμε σε ένα τουρνουά και χάνουμε, δεν υπάρχει τύχη. Κάποιοι παίξαν καλύτερα από εμάς και μας κερδίσανε. Είναι κακό? Όχι. Πρέπει να το αναγνωρίσουμε. Νευριάζουμε λίγο μέσα στα πλαίσια τα φιλικά. Μετά από λίγο τους δίνουμε το χέρι, τους παραδεχόμαστε. Και όπως σας είπα πρόσφατα, στο τουρνουά που έπαιξα στον Άρη Νικαίας, ενώ έχασα από όλους, πέρασα τόσο ωραία. Γιατί έβγαλα κάποιες βαλιές οι οποίες δεν φανταζόμουν ότι μπορούσα να βγάλω σε αυτούς τους παίχτες που αντιμετώπιζα, κορυφαίο επίπεδου. Και βεβαίως έχω στόχο να βελτιωθώ και κάποια στιγμή θα έρθουν και νίκες. Ήδη μετράω 12 κύπελα το τελευταίο χρόνο, οπότε πιστεύω είμαστε σε καλό σημείο. Πάμε λοιπόν. Όπως βλέπετε έχουμε το Stipchar, το ρομπότ. Λοιπόν, και πάμε. Όπως θα δείτε, αυτό είναι το εγχειρίδιο. Εγώ, φίλες και φίλοι, είναι πολύ σημαντικό αυτό που θα σας δείξω. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όπως βλέπετε στο συγκεκριμένο αρχείο που βλέπετε, έχει δύο κεφαλές. Αυτές οι δύο κεφαλές μας δίνουν μια εξαιρετική δυνατότητα. Η μία στην ουσία, τι κάνει μια κεφαλή? Κάνει σερβίς. Άρα λοιπόν, όταν έχουμε έναν αντίπαλο, ο οποίος αντίπαλος δουλεύει με κάποιο συγκεκριμένο στυλ παιχνιδιού, σου κάνει το σερβίς και εσύ μετά πρέπει να απαντήσεις. Η τρίτη παλιά είναι πολύ σημαντική. Η πρώτη παλιά λοιπόν στη δίνει το ρομπότ σαν σερβίς, όπου μπορείς να διαλέξεις ή στο πρώτο, δηλαδή στην πρώτη κεφαλή, να έχει κάτω φάλτσο ή πάνω φάλτσο, ή ακόμα να είναι και κουρμπαριστή παλιά. Και η δεύτερη παλιά που θα έρθει, η οποία στην ουσία αφού βάλεις την μπάλα του σερβίς μέσα, στη δίνει ξανά ο αντίπαλος πίσω, πάλι μπορεί να είναι ή πάνω φάλτσο ή κάτω φάλτσο. Οπότε μιλάμε για μια τελειότητα. Μιλάμε ότι στην ουσία οι συνδυασμοί είναι σε μια κατηγορία μόνοι τους. Θα μου πείτε, μα παλαιότερα με τη μία κεφαλή δεν γινόταν το ίδιο? Όχι. Και ακούστε να σας πω τώρα τα μειονεκτήματα της μίας κεφαλής σε σχέση με αυτές με δύο κεφαλές. Η μία κεφαλή λοιπόν έχει τα εξής μειονεκτήματα. Ότι δεν έχει δυνατότητα να σου κάνει ταυτόχρονα και σερβίς και top spin. Δηλαδή δεν έχει δυνατότητα να σου κάνει να χτυπάει μπάλα ταυτόχρονα και στις δύο μεριές του τραπεζιού, σαν ένα σερβίς, το οποίο να έρχεται με κάτω φάλτσο, και στην ουσία η άλλη παλιά να έρχεται με πάνω φάλτσο. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι στην ουσία είναι πολύ πιο απαραίτητη η παρουσία σου στο κλαμπ, στο οποίο αφλείσαι, για να αντιμετωπίσεις όσο περισσότερους παίκτες γίνεται, για να έχεις αυτή την προσομοίωση η οποία δεν χρειάζεται, γιατί την έχεις ήδη στο μηχάνημα με τις δύο κεφαλές, το Stipchar. Ένα πράγμα θα σας πω κάτι. Οι μεγαλύτεροι θρύλοι της επιτραπέζιας αντισφαίρησης παγκοσμίως χρησιμοποιούν ακόμα και σήμερα το Stipchar Robo Pro Master. Τυχαίο? Όχι, δεν είναι τυχαίο. Ακόμα και τα αντίστοιχα μηχανήματα των άλλων εταιριών, των ανταγωνιστικών εταιριών, έχουν το εξής μειονέκτημα. Πρώτον, πιάνετε το μηχάνημα στη μέση του τραπεζιού. Αυτό είναι ένα μεγάλο λάθος. Ναι, μεν γλιτώνεις χώρο από το βάθος, γιατί στην ουσία είσαι πιο πίσω, δηλαδή στην ουσία έχεις μεγαλύτερο χώρο, ειδικά αν είναι στενός ο χώρος, όπως ο δικός μας εδώ πέρα, που δεν είναι υπερβολικά ευρύ χώρος, αλλά είναι μια χαρά για να κάνεις την προπόνησή σου. Όμως, αυτόματα δεν μπορείς να σημαδέψεις με τίποτα το κέντρο, τη μέση. Και πιστέψτε με, πολλές μπαλιές
πλέον και πολλοί αγώνες κρίνονται από τη μέση, από το παιχνίδι της μεσαίας γραμμής. Και αν στη μεσαία θέση έχεις το μηχάνημα, το οποίο μάλιστα σου πετάει μπαλιές, αυτόματα σου χαλάει το οπτικό πεδίο και στον αγώνα αντιμετωπίζεις πρόβλημα. Άρα λοιπόν η μαγεία του Tip Hard, ειδικά του επαγγελματικού του Robo Pro Master, είναι ότι έχει μεγάλο καταρχήν διχτάκι δεξιά-αριστερά, που σημαίνει ότι δεν βγαίνουν οι μπάλες. Οι μπάλες βγαίνουν πολύ δύσκολα έξω. Δεν χρειάζεται δηλαδή να μαζεύεις μπάλες ποτέ. Έχει τρομερή ακρίβεια. Και αν εσύ θες να το κάνεις ακόμα πιο δύσκολο, αφήνοντας τις μπάλες μέσα όπως έχω κάνει εγώ για αρκετό διάστημα, επειδή ούτως ή άλλως οι μπάλες παραμορφώνονται λίγο με το ρομπότ, τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν θα έρθουν ποτέ οι μπάλες ακριβώς με ακριβώς στο ίδιο σημείο, εσκεμμένα. Γιατί στην ουσία στον αγώνα είναι αδύνατο να έρθει ακριβώς στο ίδιο σημείο μπάλα. Άρα λοιπόν τι κερδίζεις? Κερδίζεις εσύ αυτή τη στιγμή ότι γνωρίζεις ότι πρέπει να δουλεύουν τα αντανακλαστικά σου όλη την ώρα, ακόμα και όταν υπάρχει μπάλα η οποία έρχεται στο ίδιο σημείο, επειδή το μπαλάκι είναι λίγο παραμορφωμένο, κινδυνεύεις, αν δεν προσέξεις, να μην βάλεις την μπάλα μέσα. Και όταν εσύ βάζεις στόχο και λες ότι εγώ αυτή τη στιγμή θα πρέπει να βγάλω 11 σερί σετ, να αποκρούσω στην ουσία από το ρομπότ το σερβίς που μου κάνει και να απαντήσω κατόπιν στο top spin και να το κάνεις αυτό το πράγμα από τη θέση 1, από τη θέση 6 και από τη θέση 11, δηλαδή από όλο στην ουσία το τραπέζι, καταλαβαίνετε, αυτό το πράγμα δεν είναι εύκολο, αλλά είναι αυτό το οποίο σε βελτιώνει και σε κάνει να ξεχωρίζεις. Λοιπόν, όπως βλέπετε λοιπόν αυτό είναι το μηχάνημά μας. Είναι πολύ ψηλό το διχτάκι. Όπως το βλέπετε εδώ πέρα είναι φτιαγμένο υπέροχα το μηχάνημα. Και εδώ λοιπόν είναι, ένα λεπτάκι να το βγούμε, μπορούμε να το ρίξουμε, μπράβο. Εδώ λοιπόν όπως βλέπετε έχουμε τα μυστικά. Ποια είναι τα μυστικά μας? Βλέπετε μια κεφαλή λοιπόν σου δίνει στην ουσία το σερβίς, όπου διαλέγεις εκεί πέρα τα φάλτσα μόνος σου, τα οποία βεβαίως φάλτσα θα μου πείτε είναι πολύ εύκολο να τα φτιάξεις μόνος σου και βεβαίως το προτιμότερο είναι εφόσον υπάρχει παρακολούθηση από τον προπονητή σου να σε ενημερώσει και να σου πει ξεκάθαρα τι πρέπει να δουλέψεις και πώς πρέπει να είναι η πρώτη σου παλιά. Και βεβαίως μπορείς να βάλεις μετά και πάνω φάλτσα, κάτω φάλτσα στην άλλη μπάλα, δηλαδή αναλόγως να βελτιώσεις όποιο κομμάτι θες. Εδώ πέρα λοιπόν τώρα που έχουμε το χειριστήριο που σας δείχνω, το χειριστήριο λοιπόν βλέπετε ότι σου λέει πάρα πολλά πράγματα. Σου δίνει τη δυνατότητα να έχεις top wheel speed, να έχεις bottom wheel speed, δηλαδή στην ουσία να βάλεις κάτω φάλτσο, η μπάλα να έρχεται με bottom wheel speed, με κάτω φάλτσο, η μπάλα να έρχεται με πάνω φάλτσο. Σου δίνει τη δυνατότητα να έρχονται όσες μπαλιές θες, απεριόριστες δηλαδή. Οπότε μιλάμε για κάτι το οποίο είναι υπέροχο. Και ένα λεπτάκι να σας πω τι άλλο έχουμε εδώ. Λοιπόν, επομένως λοιπόν εδώ πέρα μπορείς να συνδυάσεις, να δουλέψεις και τη μία κεφαλή μόνη της, αν θες, για ένα συγκεκριμένο στυλ παιχνιδιού, να δουλέψεις τη μία κεφαλή, ή μπορείς να δουλέψεις και τις δύο, ή και συνδυαστικά. Εγώ λοιπόν τι κάνω? Εγώ αυτή τη στιγμή σε 90 λεπτά προπόνησης, που στην ουσία όταν κάνεις 90 λεπτά προπόνηση με το ρομπότ, είναι στην ουσία να έχεις κάνει 5 ώρες προπόνηση σε ένα κλαμπ, γιατί μιλάμε για πολλές μπαλιές. Και καταρχήν το καλό ποιο είναι? Ότι αρχίζεις από ψήρα, σιγά σιγά, ώστε να μην πάρεις κανένα τραυματισμό. Μετά, σιγά σιγά, μετά την ψήρα αρχίζεις με κάποια flick, backhand flick ή banana flick, τα οποία βεβαίως με το καιρό βγαίνουν. Το θέμα βεβαίως είναι πότε θα βγουν όλα αυτά στον αγώνα. Σε μένα έχουν αρχίσει σιγά σιγά και βγαίνουν κάποια πραγματάκια, αλλά βεβαίως θέλει πολλή προπόνηση, οπότε προχωράμε σε αυτό το μοτίβο. Τώρα λοιπόν, πάμε λοιπόν εμείς τώρα να σας
δείξουμε και κάποια άλλα πράγματα βασικά και θέλω να σας πω εγώ τι έκανα. Εγώ λοιπόν είχα 2 δεκαετίες αποχής από το άθλημα που πάντα λάτρευα. Αποφάσισα λοιπόν να επανέλθω στο πινκ-πονγκ. Ήταν δύσκολο να λείπω 2 δεκαετίες από το άθλημα. Ήταν μια απόφαση δύσκολη, γιατί κοιτάξτε, δεν ήμουνα και μικρός ηλικιακά, ενώ είχα ξεκινήσει, ήταν η πρώτη μου αγάπη το πινκ-πονγκ όταν ήμουν μικρός. Περνώντας με τα χρόνια, είναι πιο δύσκολο να παίρνεις κάποιες αποφάσεις, ειδικά όταν είσαι σίγουρος ότι με το άθλημα το οποίο διαλέγεις, πρώτο ο Θεός θα γεράσεις μαζί του και δεν πρόκειται να τα αλλάξεις, Θεού φέλοντος και υγείας επιτρέποντος. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι ήταν μια απόφαση δύσκολη, γιατί έπρεπε να είμαι σίγουρος ότι θα το αγαπήσω όσο στην αρχή, μάλιστα το αγαπάω πιο πολύ από ότι όταν το είχα ξεκινήσει στα 14-15 μου χρόνια, που έπαιζα πιο πολύ για πλάκα τότε. Πάμε λοιπόν ένα λεπτάκι να βάλουμε και λίγο τα μπανεράκια μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αγάπη σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να απαντήσω λίγο και στα μηνυματάκια σας. Μεγάλη τιμή για μένα, όσοι βρίσκεστε σήμερα εδώ ή όσοι θα το παρακολουθήσετε αργότερα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα να ξεδιπλώσουμε λίγο κάποια μυστικά δικά μου, πολύ σημαντικά για εσάς πιστεύω, και σας είπα το κανάλι αυτό είναι λίγο διαφορετικό από όλα τα άλλα. Δεν ακολουθούμε ούτε καταρχήν αντιγράφουμε κανάλια του εξωτερικού. Καταρχήν τα βίντεο τα οποία όλα χρησιμοποιούμε είναι δικών μας αποκλειστικά δικαιωμάτων. Αυτό είναι βασικό. Δεν κάνουμε χρήση παρανόμων βίντεο όπως κάνουν αρκετά κανάλια στο εξωτερικό, τα οποία αντιγράφουν παρανόμως βίντεο και τα χρησιμοποιούν κάτι το οποίο έρχεται η ώρα του και θα έχουν τις αντίστοιχες κυρώσεις από το YouTube. Εμείς λοιπόν ακολουθούμε όλους τους κανόνες και προσπαθούμε να είμαστε σωστοί και απέναντί σας. Ήταν φίλες και φίλοι μια απόφαση δύσκολη. Μια απόφαση γεμάτη συναίσθημα και πάθος. Κατά την επιστροφή μου όμως στο πινκ-πονγκ αντιλήφθηκα πως η τεχνολογία και η στρατηγική παίζουν κρίσιμο ρόλο. Αυτό που θα σας δείξω τώρα σε λίγο είναι κάτι το οποίο δεν έχετε ξαναδεί, κάτι το οποίο χρησιμοποιούν όλοι οι Κινέζοι παίκτες, οι οποίοι είναι στην εθνική ομάδα Κίνας. Θα μου πείτε πώς το ξέρω εγώ. Κάτι γνωρίζουμε κι εμείς. Έχουμε επαφή με αξιολογότατους παίκτες και μην ξεχνάτε ότι υπάρχουν και πολλά μυστικά τα οποία έχει εκμυστηρευτεί σε μένα ο θρύλος της Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης, Ντάνιελ Τσιόκας, ο οποίος είναι και προπονητής του Κατάρ. Οπότε καταλαβαίνετε ότι αυτά που σας λέω έχουν βάση. Και βεβαίως τα γνωρίζει και ο προπονητής μου, ο Σταύρος Σοβριτάκος. Μιλάμε για πολλή ανάλυση του γραμμαρίου, ανάλυση η οποία δεν υπάρχει. Και όμως τα πάντα παίζουν ρόλο. Το πινκ-πονγκ είναι ένας από τους λόγους που μου αρέσει σαν άθλημα. Είναι ότι συνδυάζει τρομερή έκρηξη, αλλά συνδυάζει και δύναμη. Συνδυάζει και ευληγησία. Συνδυάζει πολλά πράγματα μαζί και στρατηγική. Οπότε γι' αυτό για μένα είναι το νούμερο άθλημα στον κόσμο. Λοιπόν, πώς λοιπόν εγώ ασχολούμαι με την τεχνολογία και τη στρατηγική και πώς τα συνδυάζω όλα αυτά. Χρησιμοποίησα λοιπόν εγώ το ρομπότ προπόνησης για να βελτιώσω την ακρίβεια και την ταχύτητα των χτυπημάτων μου. Ενώ ο προπονητής μου έπαιξε κεντρικό ρόλο στη διαμόρφωση της στρατηγικής μου. Τι εννοώ. Εγώ έκανα την προπόνησή μου, με έβλεπε ο προπονητής μου, αυτή τη στιγμή με βλέπει ο Σταύρος ο Βρετάκος, μου λέει: κοίταξε, πρέπει να βελτιώσεις αυτό, πρέπει να βάλεις πιο χαμηλή ταχύτητα όταν κάνεις τις κινήσεις, πρέπει να βάλεις πιο δυνατή ταχύτητα. Η εκπαίδευση λοιπόν με το ρομπότ
αποτέλεσε μια εντελώς νέα εμπειρία στην ουσία όταν επέστρεψα, η οποία μου επέτρεψε να εστιάσω σε συγκεκριμένες τεχνικές, βελτιώνοντας τη συνέπεια και την αντοχή μου και ταυτοχρόνως αυτή η τεχνολογία με βοήθησε να ενισχύσω τις βασικές μου δεξιότητες και να εξελιχθώ στο άθλημα πιο γρήγορα από όσο περίμενα. Γιατί αν αυτή τη στιγμή ασχολούμουν μόνο με το να παίζω με συναθλητές, σίγουρα δεν θα είχα εξελιχθεί σαν παίκτης σε σχέση με το επίπεδο που είμαι τώρα. Ο προπονητής μου βεβαίως ήταν απαραίτητος στην επιστροφή μου και είναι απαραίτητος ακόμα και τώρα και θα είναι πάντα απαραίτητος. Με βοηθάει να αναγνωρίσω και να δουλέψω πάνω στα λάθη μου, αλλά τι μου κάνει? Μου προσφέρει στρατηγικές και ψυχολογική υποστήριξη, ειδικά όταν χάνω σε κάποιους αγώνες και γνωρίζει ότι έχασα από αντιπάλους στους οποίους θα μπορούσα με την κατάλληλη στρατηγική να τους έχω κερδίσει. Το όλο πλαίσιο λοιπόν, τι είναι? Το όλο πλαίσιο λοιπόν είναι ότι αυτή τη στιγμή, ευχαριστούμε για την αγάπη σας, βάλαμε και λίγο μερικά χειροκροτήματα και να βάλουμε και λίγο μουσική να ανέβουμε πάλι λίγο, έτσι. Καθώς προχωρούσα λοιπόν, με όλη αυτή την υποστήριξη, άρχισα να βλέπω την πρόοδό μου. Δηλαδή, ο συνδυασμός του ρομπότ, της παρακολούθησης από τον προπονητή μου. Όλο αυτό το πράγμα παντρεύτηκε, έγινε ένα. Αυτό λοιπόν, άρχισα να βλέπω την πρόοδό μου, όχι στις προπονήσεις, αλλά και στους αγώνες, όπου κάθε παιχνίδι αποτελούσε μια ευκαιρία για μένα για μάθηση, σημαντική και αυτοβελτίωση. Τι έκανα λοιπόν εγώ στους αγώνες? Πολλές φορές στους αγώνες, και θα δείτε πολλά παιχνίδια δικά μου τα οποία είναι αναρτημένα στο κανάλι, σχεδόν όλα τα παιχνίδια μου είναι αναρτημένα στο κανάλι. Στους αγώνες λοιπόν εγώ πολλές φορές, τι έκανα? Έκανα το εξής πράγμα. Έπαιζα πάρα πολύ δυνατά, λες και είναι τελικός. Έδειχνα λοιπόν, έπαιζα 100% σε πολλούς αγώνες, ώστε να μπορεί ο προπονητής μου ταυτόχρονα να βλέπει το επίπεδό μου. Ο προπονητής μου, ο Σταύρος Σοβρετάκος, έχω τη χαρά και την τιμή να είναι και commentator, δηλαδή να είναι και ο άνθρωπος ο οποίος κάνει τη μετάδοση στην ουσία στους αγώνες. Άρα τι γίνεται λοιπόν? Άρα πάντρεψα τη βελτίωσή μου, την καθημερινή προπόνησή μου, με το να βλέπει ο προπονητής μου το επίπεδό μου, αφού σχολίαζε με αντικειμενικότητα πάντα τους αγώνες. Και όταν λέω τη λέξη αντικειμενικότητα, αν δείτε στο κανάλι μου, δεν υπάρχουν μόνο αγώνες που κερδίζω. Μάλιστα, σχεδόν, θα έλεγα το 40% των αγώνων είναι αγώνες οι οποίοι έχω χάσει. Και είναι χαρά και τιμή μου που έχω άξιους συναθλητές, γιατί για να βελτιωθώ και να ανέβω εγώ σαν αθλητής, σίγουρα πρέπει να παίζεις με καλύτερους αντιπάλους. Άρα δεν θα υπήρχε και νόημα να υπάρχει αυτό το κανάλι, αν έδειχνε μόνο κάποιον άνθρωπο ο οποίος όλη την ώρα παίζει μόνος του και κερδίζει. Ακόμα και το κανάλι του Malong στο εξωτερικό βάζει και τις νίκες και τις ήττες, βάζει πολλά μάτς, βάζει και τις καλές στιγμές του Malong και τις κακές. Οπότε λοιπόν εμείς θέλουμε μια αντικειμενικότητα, ούτως ή άλλως δεν έχουμε να χωρίσουμε κάτι. Μας ενδιαφέρει να παίζουμε και να περνάμε ωραία και να ανταλλάσσουμε και τις απόψεις μας. Ένας άλλος λοιπόν παράγοντας πολύ σημαντικός που συνέβαλε στην επιτυχία μου ήταν η οργάνωση και ο σχεδιασμός. Ο συστηματικός προγραμματισμός, η διαχείριση του χρόνου και η αφοσίωση στους στόχους μου ήταν καθοριστικά για την εξέλιξή μου. Θα σας δείξω κάτι το οποίο δεν έχετε ξαναδεί, κάτι το οποίο ίσως να σας αφήσει και άφωνους, όμως εμείς σας είπα ότι στόχος μας είναι να δώσουμε κάτι το διαφορετικό. Θα σας παρουσιάσω λοιπόν τώρα ένα αρχείο, το οποίο αρχείο είναι τόσο λεπτομερές, όπου θα πάθετε πλάκα. Παρόμοιο αρχείο έχουν σχεδόν όλοι οι παίκτες της εθνικής ομάδας Κίνας, οι οποίοι καταγράφουν ακόμα και το βάρος της ρακέτας μετά από κάθε τουρνουά που κερδίζουν, αλλάζουν τα λάστιχα και κοιτάνε το βάρος να είναι σχεδόν ίδιο με το βάρος
που είχαν χρησιμοποιήσει στο τουρνουά που είχαν κερδίσει. Πολλές λεπτομέρειες και πάμε λίγο να σας εξηγήσω αυτή τη στιγμή να βάλουμε το αρχείο μας. Ένα λεπτάκι. Εδώ λοιπόν είναι ένα αρχείο, μια στιγμή να βγάλουμε τα μπανεράκια μας. Κοιτάξτε φίλες και φίλοι, να πάθετε πλάκα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν εμείς, εγώ τώρα στο αρχείο που βλέπετε όλοι σας, είναι ένα αρχείο το οποίο έχει πολλές λεπτομέρειες. Είναι ένα αρχείο το οποίο πριν κάνω την κάθε κόλληση, την κάθε διαμόρφωση στην ουσία οποιασδήποτε ρακέτας, γράφω τα συγκεκριμένα στοιχεία τα οποία πρέπει και κρατάω κάποιο ιστορικό, ποιο booster χρησιμοποίησα, βασικό, πόσο καιρό έκανε για να φύγει στην ουσία η επήρεια του booster, πόση κόλλα έβαλα, τι αποτέλεσμα είχα, ποια ρακέτα χρησιμοποίησα, ποιο ξύλο χρησιμοποίησα, είναι πολύ βασικό αυτό που σας λέω, ποιο ξύλο χρησιμοποίησα, το βάρος του ξύλου πριν βάλω τα λάστιχα, το βάρος του ξύλου με τα λάστιχα, κάποια σχόλια, όταν ειδικά έχω να κάνω με κόλλες, ποια κόλλα δούλεψε πιο καλά στο ξύλο. Άρα λοιπόν, παίρνω πάρα πολλά στοιχεία, τα οποία στοιχεία σχετίζονται με το πώς η ρακέτα μου, το ξύλο μου, τα λάστιχά μου διαμορφώνονται με το στυλ παιχνιδιού του δικού μου, τι αποτέλεσμα έχουν στο στυλ παιχνιδιού και εδώ πέρα έχει π.χ. στατιστικά έχω για όλα τα ξύλα, τα οποία ξύλα εγώ έχω κατασταλάξει ούτως ή άλλως ότι το ξύλο το οποίο είναι στο στυλ το δικό μου κατόπιν εγκρίσεως και του Ντάνιελ Σιόκα και του Σταύρου του Βρετάκου είναι το W968 της DHS. Άρα λοιπόν, εφόσον χρησιμοποιώ το συγκεκριμένο ξύλο, το οποίο έχω σε αρκετά επίσημα αντίγραφα, θα μπορούσα να το πω έτσι, είναι το ίδιο ξύλο το οποίο παίζει και ο Malong, το W968, τα λάστιχά μου είναι τα ίδια που παίζει και ο Malong, οπότε λοιπόν μιλάμε τώρα για λεπτομέρειες οι οποίες κάνουν πολύ διαφορά όμως, από θέμα πόση κόλλα θα βάλεις, πόσο χρόνο θα περιμένεις πριν κολλήσεις τα λάστιχά σου, γιατί πολλές φορές αν κολλήσεις τα λάστιχά σου την ώρα που δεν έχει πέσει το booster, δεν πρόκειται να κολλήσει σωστά η ρακέτα, ειδικά στα κινέζικα, δεν συζητάμε για ευρωπαϊκά. Εμείς τώρα το κανάλι μας ασχολείται με την Φόρμουλα 1 της Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης, που είναι τα λάστιχα, τα DHS, τα κινέζικα και τα ξύλα. Και κατόπιν εδώ πέρα λοιπόν που λέει το τύπο, ακόμα και το σηριακό αριθμό, προσέξτε, του ξύλου που χρησιμοποίησα, όπου για να σας δώσω να καταλάβετε ένα παράδειγμα, είχα χρησιμοποιήσει λοιπόν την πρώτη φορά το συγκεκριμένο ξύλο, όταν το χρησιμοποίησα είχε 90,98 γραμμάρια βάρος και το 14 πρώτου του 22, 21 δεκάτου του 23, το βάρος πήγε 90,90 γραμμάρια. Βλέπεις λοιπόν, βλέπουμε πολλά ενδιαφέροντα πράγματα. Βλέπουμε αυτή τη στιγμή ότι ποιο booster χρησιμοποίησα, πόσο καιρό έβαλα μετά από τον πρώτο booster το δεύτερο στρώμα booster, ποια κόλλα ήταν πιο καλή από θέμα ισορροπίας σε σχέση με το ξύλο για το δικό μου στυλ παιχνιδιού, επαναλαμβάνω. Άρα λοιπόν παίρνουμε στοιχεία και στατιστικά, τα οποία όλα αυτά μιλάμε για πολλή δουλειά, δεν είναι κάτι εύκολο, όμως είναι απαραίτητο. Και πάμε τώρα, εδώ πέρα να πάθετε πάλι να δείτε κάτι που χρησιμοποιείται στο εξωτερικό, από όλους τους επαγγελματίες, γιατί δεν ανεβαίνεις αλλιώς
αν δεν σεβαστείς το άθλημα 500% της επιτραπέζιας αντισφαίρησης, όχι 100%, 5 φορές πιο πάνω, δεν πρόκειται να σε σεβαστεί. Και θα σε προδώσει την ώρα που εσύ νομίζεις ότι έχεις κερδίσει τον αγώνα, αν δεν σεβαστείς το παραμικρό που γίνεται στο άθλημα της επιτραπέζιας αντισφαίρησης, δεν καταφέρνεις τίποτα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν, όπως βλέπετε στο αρχείο το οποίο είναι στην οθόνη σας, εδώ πέρα έχουμε τον αριθμό το σηριακό αριθμό της ρακέτας που χρησιμοποιώ. Είναι χωρισμένες κάποιες στήλες ανάλογα με τα σερβίς. Το S είναι τα σερβίς, το G, το γράμμα G στα ξένα είναι τα παιχνίδια, το P είναι το practice. Και εδώ πέρα βλέπετε λοιπόν οι ώρες, τα minutes είναι τα λεπτά τα οποία είναι καθαρά και βλέπετε πόσα λεπτά ανά ημέρα έχω κάνει διάφορες ασκήσεις κατόπιν έγκρισης από τον προπονητή μου και οι οποίες ασκήσεις αυτές μεταφράζονται σε ώρες και βεβαίως όταν σκεφτούμε ότι για κάθε ώρα στην ουσία προπόνησης είτε με σερβίς είτε με το ρομπότ έχουμε σχεδόν 3 ώρες στην ουσία σαν να κάνουμε προπόνηση σε ένα χώρο, σε ένα κλαμπ, καταλαβαίνετε λοιπόν ότι στην ουσία στις 20 ώρες που παίζουμε στο χώρο που κάνουμε την προπόνησή μας με το ρομπότ ή τα σερβίς, θα πρέπει βάσει των προδιαγραφών να αλλάζονται και τα λάστιχα. Άρα λοιπόν σχεδόν κάθε 2 εβδομάδες, όπως παρατηρήσετε, αλλάζονται τα λάστιχα. Εδώ πέρα λέει ξεκάθαρα το βάρος, όπου βλέπετε με κίτρινο είναι κάποια τουρνουά τα οποία έχω κερδίσει συγκεκριμένες μέρες. Και όλο αυτό λοιπόν το πράγμα το οποίο είδατε, κατατοπιστικά πιστεύω, μεταφράζεται και μας βοηθάει πάρα πολύ ώστε να μπορούμε να κρατάμε αρχείο και να μπορούμε να μεταφέρουμε αυτά που βλέπουμε με το καλύτερο τρόπο προς τα έξω, στο προπονητή μας. Του στέλνουμε το αρχείο, βλέπει ότι έχουμε κάνει τη συγκεκριμένη εβδομάδα 4 ώρες προπόνηση στα σερβίς, μας λέει μη κάνεις άλλο, προχώρα, κάνε ψήρες, παίξε σπιν, παίξε διάφορες ασκήσεις τις οποίες πραγματοποιούνται στο ρομπότ, πάντα με την καθοδήγηση του προπονητή μας όμως. Για να προχωρήσουμε λοιπόν λίγο και θέλω να ενημερώσω ότι εγώ από όλη αυτή τη διαδικασία κατάλαβα ότι σίγουρα η επιστροφή στο ping-pong η δικιά μου δεν εξαρτάται μόνο από τη φυσική κατάσταση, αλλά και από μια διαδικασία συνεχούς μάθησης και προσαρμογής. Δηλαδή η τεχνολογία που είναι το ρομπότ που σας έδειξα, αλλά και η στρατηγική, είναι τα αρχεία που σας έδειξα πριν λίγο, είναι κλειδιά στην επιτυχία. Σε συνέχεια όμως, η προπόνηση με ρομπότ έχει αναδειχθεί ως μια αποδοτική μέθοδος για να εξασφαλίσω συνέπεια και να βελτιώσω τις δεξιότητές μου. Ενώ η καθοδήγηση που παίρνω από τους προπονητές μου είναι ουσιώδης και κατανοώ τις βασικές αρχές του αθλήματος και μπορώ να εφαρμόσω νέες τακτικές. Τώρα, η αγωνιστική εμπειρία με βοήθησε να βελτιώσω τον εαυτό μου και να διατηρήσω το αγωνιστικό πνεύμα. Και συνεχίζει να με βοηθάει. Είναι πολύ σημαντικό οι αγώνες. Η επιμονή και η οργάνωσή μου όμως ήταν θεμελιώδης για την επιτυχία. Αυτά που σας έδειξα πριν λίγο είναι πολύ σημαντικά. Κάποιοι μπορεί να τα θεωρείτε υπερβολικά. Πιστέψτε με, δεν είναι υπερβολικά, είναι πολύ σημαντικά. Σας ενθαρρύνω λοιπόν όσους επιδιώκετε την προσωπική σας ανάπτυξη να επιμείνετε και να ακολουθήσετε κάποια πράγματα που σας είπα, που σας παρουσίασα, γιατί πιστεύω ότι θα βρείτε βελτίωση όχι μόνο στο κομμάτι της επιτραπέζιας αντισφαίρησης, αλλά και σε κάθε πτυχή της ζωής. Όμως, πάμε λίγο να απαντήσουμε και σε κάποιες ερωτήσεις, οι οποίες είναι ουσιώδεις, είναι πολύ σημαντικές, είναι πάρα πολύ σημαντικές. Μία ερώτηση είναι η εξής. Ισχύει ότι πρέπει να προπονηθείς 6 μήνες για να μάθεις μία μόνο συγκεκριμένη τεχνική τέλεια στο ping-pong? Για άκουσα να σας απαντήσω τώρα στο συγκεκριμένο πράγμα. Είναι πολύ ωραίες ερωτήσεις
Η έννοια ότι χρειάζονται 6 μήνες προπόνησης για να τελειοποιήσει κάποιος μια συγκεκριμένη τεχνική στο ping-pong είναι μια έννοια η οποία δεν είναι κάτι απλό. Και δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί κάποιος να πει ότι ναι ισχύει ή όχι δεν ισχύει. Όμως, αυτό το οποίο διαβάζω και τις ερωτήσεις λίγο, ένα λεπτάκι. Όμως, αυτό το οποίο θα σας πω και είναι σίγουρο είναι το εξής. Ότι αυστηροί κανόνες σίγουρα δεν υπάρχουν, αλλά υπάρχει μια γενική ένδειξη. Η διάρκεια που χρειάζεται για την εκμάθηση και την τελειοποίηση μιας τεχνικής, γιατί μιλάμε για πάρα πολλές τεχνικές, εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Όπως, τι προηγούμενη εμπειρία έχει κάποιος. Δηλαδή, αν έχουμε ένα παίκτη, ο οποίος έχει πολυετή εμπειρία και υψηλό επίπεδο δεξιοτήτων, τότε καταλαβαίνετε ότι θα μάθει νέες τεχνικές πιο γρήγορα από κάποιον αρχάριο. Οπότε, αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό. Φυσική κατάσταση. Δηλαδή, τι φυσική κατάσταση και κινητικές δεξιότητες έχει κάποιος. Εγώ είναι κάτι πολύ σημαντικό. Η γενική φυσική κατάσταση, δηλαδή πόσο γρήγορα μπορεί να κινείται στα πόδια του. Η συντονισμένη κίνηση και το πόσο καλά μπορεί να ανταποκριθεί κάποιος, επίσης επηρεάζουν το πόσο γρήγορα μαθαίνει κάποιος μία νέα τεχνική. Πάμε τώρα. Επίσης, τι ποιότητα και συχνότητα έχουμε στην προπόνησή μας. Δηλαδή, οι 6 μήνες που είπαμε πριν, ότι αν ισχύει για να μάθουμε μία κίνηση, εξαρτάται πάντα από την ποιότητα και τη συχνότητα της προπόνησής μας. Και εδώ πέρα, όταν λέμε ποιότητα, να είστε σίγουροι ότι αν σας δείξει ο προπονητής σας σωστά τις ασκήσεις και έχετε πάρει τις βασικές αρχές, έχετε πάρει ήδη τις βασικές αρχές της επιτραπέζιας αντισφαίρησης πριν ξεκινήσετε την ασχόλησή σας με τα ρομπότ και σας προσαρμόσει το ρομπότ με στόχο να μάθετε τεχνικές, τότε σίγουρα με την καθοδήγηση του έμπειρου σας προπονητή επιταχύνεται η εκμάθηση. Άρα βοηθάει πάρα πολύ το ρομπότ στο να μάθουμε πιο γρήγορα μία κίνηση. Επίσης, αφοσίωση και μεθοδικότητα. Τι εννοούμε με την αφοσίωση και μεθοδικότητα? Ότι η επιμονή και η επανάληψη είναι κρίσιμες για τη τελειοποίηση της τεχνικής σας. Άρα, η αφοσίωση στη συνεχή εξάσκηση και η προσήλωση στην τεχνική επιμονή μπορούν να μειώσουν το χρόνο εκμάθησης. Τώρα, σχετικά όμως, αυτά όλα είναι και λίγο σχετικά. Δηλαδή, για να απαντήσω στην ερώτησή σας, κάθε άτομο έχει διαφορετικό ρυθμό μάθησης και ανταπόκριση στην εκπαίδευση. Έτσι λοιπόν, το να λέμε ότι 6 μήνες χρειάζονται για να μάθει κάποιος μία τεχνική στην επιτραπέζια αντισφαίριση, δεν είναι κάτι το οποίο ισχύει σταθερά. Όμως, το σίγουρο είναι ότι η τελειοποίηση μιας τεχνικής απαιτεί χρόνο, προσπάθεια και συνεχή προπόνηση, ανεξαρτήτως του ακριβού αριθμού μηνών που μπορεί να χρειαστεί. Για να δούμε εδώ, έχουμε και μία ακόμα ερώτηση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αγάπη σας. Έχουμε την ερώτηση muscle memory ή μνήμη των μειών. Το muscle memory ή μνήμη των μειών αναφέρεται στην ικανότητα του σώματός μας να θυμάται και να επαναλαμβάνει συγκεκριμένες κινήσεις, οι οποίες συγκεκριμένες κινήσεις πρέπει να τις επαναλαμβάνει με ακρίβεια και αποτελεσματικότητα μετά από επανελειμμένη εξάσκηση. Αυτός ο τύπος μάθησης είναι ιδιαίτερα σημαντικός στα αθλήματα όπως το ping-pong, όπου η ταχύτητα, για το ping-pong μιλάμε το πιο γρήγορο άθλημα στον κόσμο, η ταχύτητα, η ακρίβεια και η συνήθεια των κινήσεων μας είναι κρίσιμες. Άρα, όσο αφορά την ισοδυναμία μιας ώρας προπόνησης με ρομπότ σε 3 ώρες συμβατικής προπόνησης, αυτό που είχαμε πει, δεν είναι τόσο απλή σύγκριση. Όμως, θα έλεγα ότι στην ουσία ισχύει. Τα ρομπότ, να ξέρετε, προσφέρουν μεγάλη συνέπεια και ακρίβεια στις επαναλήψεις και βοηθάει στο muscle memory, στη μνήμη των μειών. Κάτι το οποίο είναι σίγουρα πολύ δύσκολο να επιτευχθεί με ένα ανθρώπινο αντίπαλο. Άρα, οι επαναλαμβανόμενες και ακριβείς παλιές, οι οποίες θα πάρουμε από ένα ρομπότ, είναι σίγουρο ότι θα βοηθήσουν στη μνήμη των μειών μας.
και θα βοηθήσουν τον αθλητή, θα βοηθήσουν εμάς να αναπτύξουμε μυϊκή μνήμη και να βελτιώσουμε τη συνέπεια του παιχνιδιού μας. Άρα, η πρακτική με ένα ρομπότ είναι εξαιρετικά χρήσιμη για τη βελτίωση της τεχνικής και της αντοχής μας. Παρέχει την ευκαιρία για επανειλημμένη εξάσκηση χωρίς διακοπές και επιτρέπει στο παίκτη, σε εμάς, να εστιάσουμε σε συγκεκριμένες κινήσεις ή στοιχεία του παιχνιδιού. Άρα, το γεγονός π.χ., θα σας πω εγώ προσωπικά, ότι κατάφερα να κατακτήσω 12 κύπελα από τότε που ασχολήθηκα συστηματικά με την προπόνηση με ρομπότ σε συνδυασμό με τον προπονητή μου, προσέξτε, αυτό είναι ένδειξη αποτελεσματικότητας του είδους προπόνησης η οποία γίνεται σε συνεργασία με το ρομπότ, με τον προπονητή, με τη στρατηγική και με την οργάνωση. Άρα η ενσωμάτωση όλης της τεχνολογίας στην προπόνηση σίγουρα με έχει βοηθήσει να εξελίξω το παιχνίδι μου σε υψηλότερο επίπεδο. Και βλέπω και τη βελτίωση σε καθημερινή βάση. Τώρα, μία άλλη ερώτηση. Ισχύει ότι μπορεί κάποιος να τραυματιστεί? Θα σας πω. Στην προπόνηση με τη χρήση ενός ρομπότ, ο κίνδυνος τραυματισμού σίγουρα μπορεί να αυξηθεί. Γιατί αν δεν ακολουθούμε εκεί πέρα σωστές πρακτικές και τεχνικές, αυτό μπορεί να δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα. Όμως, θέλει να προσέχουμε τα εξής πράγματα στην προπόνησή μας με το ρομπότ. Το επαναληπτικό μας στρες, δηλαδή η συχνή και επαναληπτική χρήση συγκεκριμένων μειών και αρθρώσεων κατά τη διάρκεια της προπόνησης, σίγουρα μπορεί να δημιουργήσει στρες, το οποίο στρες να δημιουργήσει πρόβλημα και να τραυματιστούμε και να πάθουμε τενοντίτιδα π.χ. Ή επικονδυλίτιδα. Επίσης, κινδυνεύουμε να χρησιμοποιούμε λάθος τεχνική. Η μη ορθή χρήση, φίλες και φίλοι, η μη ορθή χρήση τεχνικών μπορεί να μας προκαλέσει τραυματισμούς. Αν δηλαδή ξεκινήσουμε τώρα, πάρουμε ένα ρομπότ, δεν έχουμε σχέση με το άθλημα, σίγουρα θα πάθουμε ζημιά και στο στυλ παιχνιδιού μας και σε τραυματισμό. Αν ο παίκτης λοιπόν δεν είναι προσεκτικός στον τρόπο που χτυπάει την μπάλα, η στάση του σώματος δεν είναι σωστή, δηλαδή όπως είδατε στα βίντεο που σας έδειξα εγώ στην αρχή, που έκανα προπόνηση με τον Ντάνιελ Τσιόκα, ο Ντάνιελ τράβαγε τα μαλλιά του. Δηλαδή, ό,τι και να μου έλεγε, εγώ είχα μια καμψία, ήμουνα σε έναν άλλο κόσμο εντελώς και γι' αυτό σας έδειξα και τα βίντεο στην αρχή του live streaming, για να δείτε πώς έχω βελτιωθεί. Και θα σας δείξω τώρα πρόσφατο βίντεο, σε λίγο, πριν κλείσουμε, το πώς βελτιώθηκα με τη χρήση του ρομπότ. Οπότε λοιπόν, για να συνεχίσουμε λίγο στην ερώτησή σας, θέλει να προσέχουμε πάντα να αναπαυόμαστε και να ανακτούμε τις δυνάμεις μας. Το να προπονούμαστε υπερβολικά είναι εγκληματικό, είναι λάθος. Ακόμα και στην εθνική ομάδα Κίνας δεν προπονείται κανένας παίκτης πάνω από 3 ώρες σε ημερήσια βάση. Και όταν λέμε 3 ώρες, εννοούμε 3 ώρες καθαρές. Τώρα, το να είμαστε 5 ώρες σε ένα κλαμπ, να πιάνουμε συζήτηση με τον ένα, με τον άλλον και να φτάνουμε και να ξαφνικά να έχουμε κάνει 1 ώρα προπόνηση, δεν είναι τίποτα. Δεν σημαίνει ότι κάναμε 5 ώρες προπόνηση. Όταν λέμε 3 ώρες προπόνηση, λέμε ότι αυτή τη στιγμή στην ουσία είναι 1 ώρα προπόνηση φυσικής κατάστασης, ταχύτητας, βελτίωσης αντανακλαστικών κτλ. Και μετά είναι 1 ώρα στην ουσία προπόνηση με τον προπονητή μας ή με ρομπότ, κούτα ή επανομαζόμενη, σχεδόν 1 ώρα σερβίς τη μέρα και μόνο εφόσον υπάρχει απογευματινή ειδική προπόνηση ή αγώνες, τότε πάνε σε επιπλέον ώρες. Αλλά κατά μέσο όρο, αν βάλουμε και το γεγονός ότι οι Κυριακοί στην ουσία έχουν day off, δεν κάνουν προπόνηση, είναι πάνω κάτω γύρω στις 3 ώρες ημερησίως στην ομάδα. Είναι βασικό λοιπόν να έχουμε επίβλεψη από τον προπονητή μας. Χωρίς την καθοδήγηση ενός εξειδικευμένου προπονητή, προσέξτε, ο παίκτης μπορεί να μην αναγνωρίσει και να διορθώσει τα λάθη του και ήμουνα τυχερός πάρα πολύ όταν έφυγε από τη χώρα μας ο Ντάνιελ Τσιόκας, που κατάφερα και ήρθα σε επαφή με τον Σταύρο τον Βρετάκο κατόπιν της γνωριμίας μέσω του Ντάνιελ Τσιόκα και είχα την καθοδήγησή του και κατάφερα να διορθώσω και να περιορίσω κάποια λάθη τα οποία σίγουρα θα είχαν εξελιχθεί πάρα πολύ χειρότερα αν δεν είχα την επίβλεψή του. Επίσης,
καλό είναι να προσέχουμε και τους τραυματισμούς μας με τα ρομπότ. Και για να μειωθεί ο κίνδυνος τραυματισμών κατά την προπόνηση με το ρομπότ, είναι σημαντικό να ακολουθούμε καλές πρακτικές προπόνησης, να κάνουμε σωστή προθέρμανση, να κάνουμε διατάσεις, σκηνάκι κτλ. Και να προσπαθούμε να τηρούμε σωστή τεχνική. Η ενσωμάτωση όπως επαρκούς χρόνου ανάπαυσης και ανάκτησης στο πρόγραμμα προπόνησή μας πρέπει να είναι επιτακτική, πρέπει να γίνεται. Μία ακόμα ερώτηση, ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ερωτήσεις σας. Μία ακόμα ερώτηση σημαντική, λέει, γράφει εδώ ο φίλος, ισχύει ότι μπορείς να μάθεις λάθος αν δεν σε εποπτεύει σε τακτά χρονικά διαστήματα ο προπονητής. Βεβαίως και ισχύει, μα και εγώ είχα κάνει κάποια λάθη και βεβαίως κατόπιν της εποπτείας του προπονητή τα βελτίωσα και τελειοποιούμε και προσπαθώ να βελτιώσω καθημερινά πράγματα. Ναι, λοιπόν, ισχύει ότι μπορείς να μάθεις λάθος τεχνικές στο ping-pong, εάν δεν υπάρχει συνεχής εποπτεία από ένα προπονητή. Και εδώ πέρα το σημαντικό με το ρομπότ είναι ότι αν αναπαράγεις τα λάθη σου, έχουμε μεγάλο θέμα. Άρα, χωρίς την εποπτεία του προπονητή, μπορεί να επαναλαμβάνεις τα ίδια λάθη σε καθημερινή βάση, να μην το καταλαβαίνεις, να μην το αντιλαμβάνεσαι και εννοείται όχι να μην βελτιώνεσαι, να χειροτερεύεις κιόλας. Επίσης, έλλειψη στρατηγικής βελτίωσης. Είναι βασικό να γνωρίζουμε ότι στο ρομπότ είναι πολύ δύσκολο να σου πει κάποια πράγματα σχετικά με τη στρατηγική βελτίωση. Μόνο ο προπονητής μπορεί να σου προσφέρει στρατηγικές βελτίωσης και στρατηγικές και ασκήσεις για να βελτιώσεις συγκεκριμένες πτυχές του παιχνιδιού σου, τις οποίες μετά μπορείς να τις προσαρμόσεις κατόπιν εντολή του προπονητή σου στο ρομπότ. Δηλαδή, μπορείς να παντρέψεις τα προβλήματα που έχεις, να τα διαμορφώσεις έτσι ώστε να σου έρχονται οι παλιές που αντιμετωπίζεις δύσκολα στους αγώνες στο ρομπότ και κατόπιν να συνεχίσεις από εκεί μέχρι να φτάσεις στο επόμενο πρόβλημα, όπου πάλι ο προπονητής θα σου πει ότι κοίταξε, κάνε αυτή την άσκηση στο ρομπότ και δούλεψε αυτούς τους τομείς. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε ότι γενικά χωρίς την κατάλληλη καθοδήγηση κινδυνεύουμε να αποκτήσουμε μια λανθασμένη κατανόηση των βασικών αρχών του παιχνιδιού, όλων των αρχών, όπως η σωστή στάση. Δηλαδή, αν παρατηρήσετε, πολλοί κόσμος, ειδικά όταν ξεκινάει την επιτραπέζια της φέρση, κάθεται πολύ όρθια, κάθεται με μια λάθος στάση. Αυτό είναι κάτι, δεν χρησιμοποιεί σωστά το καρπό, δεν χρησιμοποιεί καμία τακτική, βιάζεται. Άρα λοιπόν, μόνο μέσω του προπονητή μπορούμε αυτά να τα δουλέψουμε και να εργαστούμε πάνω σε ασκήσεις, οι οποίες σίγουρα δεν μπορούμε να επιλέξουμε μόνοι μας, όμως έχουμε τη δυνατότητα μέσω του ρομπότ που θα έχουμε στον χώρο μας και την τακτική εποπτεία του και καθοδήγηση του προπονητή να τα μάθουμε και να τα βελτιώσουμε πάρα πολύ. Άρα λοιπόν, ναι στο ρομπότ, ακόμα πιο ναι στο προπονητή. Ο προπονητής μπορεί να παρατηρήσει λεπτομέρειες που μπορεί να σου διαφεύγουν και να μην φαίνονται την ώρα που κάνεις χρήση του ρομπότ. Πάμε λίγο να βάλουμε το βίντεο, να σας βάλω ένα βίντεο, το οποίο βίντεο αυτή τη στιγμή δείχνει εμένα. Είναι ένα βίντεο το οποίο είναι πρόσφατο, τελειώνοντας. Σιγά σιγά πάμε να βάλουμε ένα βίντεο το οποίο δείχνει την πρόοδό μου που έχει γίνει σχετικά με το άθλημα και την εκμάθηση μέσω του ρομπότ. Πάμε λίγο να το δούμε.
Αυτό ήταν που βλέπετε, το που είπατε μόλις πριν λίγο. Προσπαθώ να τα συντονίσω όλα τώρα. Βλέπετε, μπορώ να απαντήσω και σε κάποιους φίλους. Αυτό ήταν πώς βελτιώθηκα με την πάροδο του χρόνου, με το ρομπότ, βέβαια σε συνεργασία πάντα, όπως έχουμε πει, και με καθοδήγηση με τον προπονητή μου. Πλησιάζουμε προς το τέλος. Έχω μία ερώτηση η οποία ήρθε, η οποία λέει τα εξής. Ισχύει ότι για να βελτιώσουμε τα αποτελέσματα πρέπει να παίζουμε τουλάχιστον 1 με 2 τουρνουά το μήνα και να τα βλέπει και ο προπονητής μας. Κοιτάξτε, η συμμετοχή σε τουρνουά επιτραπέζιας αντισφαίρησης, στα τουρνουά δηλαδή του πινκ-πονγκ, μπορεί να είναι πολύ ωφέλιμη για την βελτιστοποίηση των αποτελεσμάτων. Και η συμβουλή για συμμετοχή σε 1 έως 2 τουρνουά το μήνα είναι σωστή. Τώρα, βεβαίως να είναι σωστά και τα τουρνουά. Δηλαδή να έχουν σοβαρή, δηλαδή τα τουρνουά να γίνονται σε σοβαρό χώρο, βασικό αυτό, να σέβεται δηλαδή ο χώρος τους αθλητές, να έχει τις κατάλληλες προδιαγραφές, γιατί κινδυνεύει ένας αθλητής να πάθει τραυματισμό και καταλαβαίνετε ότι αν πάθει τραυματισμό, παίρνουμε το πινκ-πονγκ, ειδικά αν πάθει τραυματισμό πάνω σε σημείο το οποίο έχει σχέση με το τάραφλεξ, έχει σχέση με το πάτωμα, έχει σχέση με κάποια αντικείμενα τα οποία εξέχουν και δεν θα πρέπει να βρίσκονται, κινδυνεύεις να μείνεις εκτός για μεγάλο χρονικό διάστημα, οπότε καταλαβαίνετε ότι δεν είναι κάτι εύκολο. Θέλει πολύ προσοχή λοιπόν, ναι στα τουρνουά, αλλά ναι στα τουρνουά τα οποία γίνονται σε σωστούς χώρους. Εντάξει, είναι βασικό αυτό. Πάμε λοιπόν. Τα τουρνουά λοιπόν μας δίνουν τη δυνατότητα και μας προσφέρουν την ευκαιρία να αντιμετωπίσουμε ποικίλους αντιπάλους και να εξοικειωθούμε με διάφορα στυλ παιχνιδιού και να αυξήσουμε έτσι, αυξάνοντας την πρακτική μας εμπειρία. Βεβαίως, στους αγώνες υπάρχει και μια πίεση, κάτι το οποίο είναι πολύ χρήσιμο. Η πίεση λοιπόν στους αγώνες, στα τουρνουά, μας βοηθάει πάρα πολύ στο να μάθουμε να διαχειριζόμαστε την πίεση και το άγχος, κάτι που είναι πάρα πολύ δύσκολο να το αποκτήσουμε μόνο με προπονήσεις, με ένα ρομπότ. Άρα, ναι στην προπόνηση με ρομπότ, αλλά επίσης ναι και στα τουρνουά. Τα τουρνουά επίσης είναι το μέτρο σύγκρισης της προόδου μας για τον προπονητή, εκεί που μας αξιολογεί ο προπονητής. Άρα η παρουσία του προπονητή μας στα τουρνουά είναι πολύτιμη, γιατί βλέπει και παρατηρεί πώς αντιδρούμε σε πραγματικές συνθήκες αγώνα, όπου υπάρχει μεγάλη πίεση και άγχος. Άρα ο προπονητής μας είναι καλό να βρίσκεται στους αγώνες μας, για να βλέπει τι πρέπει να βελτιώσουμε και να μας δίνει και συγκεκριμένα σχόλια και συμβουλές. Τώρα βέβαια, αν ο αγώνας γίνεται σε χώρο όπου ο προπονητής μας τυχάνει να είναι υπεύθυνος του χώρου και προπονητής και άλλων συναθλητών, εδώ δεν πρέπει να δεχόμαστε και να μπαίνουμε στο πειρασμό να ζητάμε από τον προπονητή μας να μας καθοδηγήσει. Θα πρέπει μόνοι μας να προσπαθούμε να βρίσκουμε λύσεις και στο τέλος του τουρνουά να μας ενημερώσει ο προπονητής για το τι κάναμε λάθος, ώστε να υπάρχει μια απόλυτη αξιοκρατία στο τουρνουά. Και βασικά στον Άρη Νικαίας που κάνουμε πολύ συχνά τουρνουά, υπάρχει απόλυτη αξιοκρατία σε όλους τους διαγωνιζόμενους και αυτό είναι που μας έχει βελτιώσει και όλους πάρα πολύ. Τώρα λοιπόν, πρέπει να υπάρχει πάντα λοιπόν το κίνητρο και ο στόχος και η συμμετοχή μας σε τουρνουά μας δίνει κίνητρο και στόχο να πάρουμε το κύπελλο, να πάρουμε την πρωτιά και αυτό λοιπόν μας δίνει και το κίνητρο για να βελτιωθούμε στην προπόνηση και να μπορούμε να ανατροφοδοτήσουμε και να έχουμε και την αυτοεκτίμηση, δηλαδή στα τουρνουά να αξιολογήσουμε την πρόοδο μας σε σύγκριση με άλλους παίχτες και να κατανοήσουμε τις περιοχές που χρειάζονται βελτίωση. Άρα λοιπόν, στην ουσία να ανατροφοδοτήσουμε τον εαυτό μας με καινούργια δεδομένα και να δούμε πού πρέπει να βελτιωθούμε. Και προσέξτε κάτι πολύ σημαντικό. Δεν σημαίνει ότι μπορεί να κερδίσουμε ένα τουρνουά και να παίξαμε πιο καλά από όλους τεχνικά. Σημαίνει ότι μπορεί να κερδίσουμε ένα τουρνουά στο οποίο να παίξαμε στην ουσία πιο στρατηγικά. Όμως δεν σημαίνει
ότι ακόμα και να κερδίσουμε ένα τουρνουά, ότι δεν χρειαζόμαστε βελτίωση σε κάποιους τομείς. Βέβαια, η συχνότητα και η ένταση των τουρνουά πρέπει να είναι προσαρμοσμένη στις ατομικές ανάγκες και στην αντοχή του κάθε αθλητή. Είναι δηλαδή πολύ σημαντικό να μην υπερβάλλουμε και να διατηρούμε μια καλή ισορροπία ανάμεσα στην προπόνηση, στους αγώνες και στην ανάπαυση. Είναι κάτι πολύ σημαντικό αυτό που θα σας πω. Δεν είναι τυχαίο ότι οι κορυφαίοι αθλητές συχνά συμμετέχουν σε τουρνουά πινκ-πονγκ. Υπάρχουν πολύ διάφοροι λόγοι γι' αυτό. Πρώτον, όταν είμαστε συχνά σε τουρνουά πινκ-πονγκ, εμείς στον Άρη Νικαίας έχουμε την τύχη και την ευλογία να πραγματοποιούμε κάθε εβδομάδα τουρνουά. Αυτό είναι πολύ καλό, πολύ χρήσιμο. Υπάρχει συντονισμός ματιών-χεριών σε εβδομαδιαία βάση. Το ping-pong λοιπόν απαιτεί εξαιρετικό συντονισμό ματιών και χεριών, ικανότητα που είναι πολύ σημαντική και μάλιστα είναι υπερβολικά σημαντική και βελτιώνεται όταν γίνεται στα τουρνουά. Τα αντανακλαστικά μας και η ταχύτητα αντίδρασής μας βελτιώνεται ακόμα περισσότερο όσο σε περισσότερα τουρνουά παίζουμε. Γιατί εκεί πέρα πραγματοποιούνται απρόβλεπτα γεγονότα, δεν μπορείς να προβλέψεις τι θα κάνει ο αντίπαλος, δεν είναι όπως το ρομπότ που ξέρεις ότι θα σώσει την μπάλα έτσι. Άρα λοιπόν αλλάζει το όλο σκηνικό των αντανακλαστικών και το πώς πρέπει να δουλέψουν τα αντανακλαστικά μας. Η στρατηγική και η σκέψη μας υποπίεση είναι κάτι το οποίο διαμορφώνεται στα τουρνουά, όπου φέρνουμε γρήγορη σκέψη, στρατηγική, δεξιότητες, που είναι πολύ χρήσιμα στοιχεία. Δεν είναι λίγες οι φορές σε τουρνουά που βλέπουμε αθλητές οι οποίοι χάνουν ή βλέπουν ότι αντιλαμβάνονται ότι είναι πίσω, όπου παίρνουν ένα time out, κάθονται, χαλαρώνουν, τσεκάνουν τη στρατηγική τους, σκέφτονται κάποια πράγματα τα οποία μπορούν να βελτιώσουν στους επόμενους πόντους και κερδίζουν το παιχνίδι και το γυρίζουν. Άρα λοιπόν, ναι, είναι πολύ βασικό. Φυσική κατάσταση και ευελιξία. Το παιχνίδι λοιπόν, και όσο περισσότερα παιχνίδια παίζουμε σε τουρνουά, σίγουρα βελτιώνουμε ακόμα περισσότερο τη φυσική κατάστασή μας και την αντοχή μας. Τα τουρνουά είναι πολύ σημαντικά για ποιο λόγο? Γιατί μας δίνουν τον καλύτερο τρόπο, μας δίνουν δυνατότητα να αποβάλουμε το στρες, το οποίο στρες εκείνη τη στιγμή που παίζουμε ένα τουρνουά, όσο πιεσμένοι και να νιώθουμε ότι είμαστε, κάθε φορά που παίζουμε ένα πόντο, είτε κερδίζουμε αλλά είτε χάνουμε, αποβάλλεται με όμορφο τρόπο. Λοιπόν, άρα η συμμετοχή λοιπόν των κορυφαίων αθλητών σε τουρνουά πινκ-πονγκ είναι επιτακτική ανάγκη και είναι ο μόνος τρόπος για να μπορεί κάποιος να διατηρεί και να ενισχύει τις δεξιότητες που μόλις σας είπα. Άρα λοιπόν κάνει πολύ καλά ο Άρης Νικαίας που διοργανώνει εβδομαδιαία τουρνουά και γίνεται η διοργάνωση σε συνεργασία με το κανάλι και είναι πολύ θετικό και ωφέλιμο, γιατί τα έχουμε όλα και σε live streaming, είναι πάρα πολύ θετικό λοιπόν και ωφέλιμο που ο Άρης Νικαίας αυτές οι εβδομαδιαίες διοργανώσεις αναπτύσσουν το επίπεδο στον Άρη Νικαία, στο οποίο πραγματικά είναι εξαιρετικό και βοηθάει όλους τους παίχτες να βελτιώνουν τις δεξιότητές τους. Και βοηθάει πάρα πολύ η συνεχή συμμετοχή μας, όσο δυνατό περισσότερο γίνεται, στα τουρνουά, σε συνεργασία με το ρομπότ, σε συνεργασία με την προπόνηση και την επίβλεψη του προπονητή. Όλα αυτά λοιπόν με ένα ωραίο τρόπο, αλλά με βασικό πυλώνα, επαναλαμβάνω, για όσους δεν έχουν πολύ χρόνο να πηγαίνουν στο κλαμπ επί καθημερινής βάσης, η ενασχόλησή μας με το ρομπότ. Άρα λοιπόν, αυτό είναι το bottom line, είναι αυτό που θέλουμε να καταλήξουμε, είναι ότι τα ρομπότ είναι ο τρόπος σε κάποιους οι οποίοι ασχολούνται με πανεπιστημιακές σπουδές. Κάποιοι οι οποίοι έχουν αναλάβει κάποια project στο επιχειρηματικό κομμάτι και δεν έχουν χρόνο να πηγαίνουν, έρχονται κάθε μέρα στο χώρο άθλησης του εκάστοτε κλαμπ. Μέσω της χρήσης του ρομπότ έχουν δυνατότητα να μην μείνουν πίσω και βεβαίως αν μία φορά την εβδομάδα ή μία φορά τις 15 συμμετέχουν σε κάποιο τουρνουά ή σε κάποιους αγώνες έστω
μεταξύ συναθλητών, στο χώρο που επιβλέπει ο προπονητής τους, να βλέπουν τι πρέπει να βελτιώσουν και τι όχι. Άρα λοιπόν, είναι σημαντικό να συνεργάζεται το όλο κόνσεπτ μαζί, να συνεργάζονται δηλαδή πολλοί παράγοντες, το ρομπότ, ο προπονητής, και έτσι να αποκτούμε μέσω των τουρνουά μεγαλύτερη εμπειρία σε αγωνιστικές συνθήκες, να βελτιώνουμε τη στρατηγική μας και την ανταγωνιστικότητά μας. Άρα λοιπόν είναι βασικό και είναι πάρα πολύ σημαντικό να κατασταλάξουμε στο ότι αν αυτή τη στιγμή κάποιος θέλει να ασχοληθεί σοβαρά με την επιτραπέζια αντισφαίριση, είναι επιτακτική ανάγκη χρήσης ρομπότ, διότι θα τον βοηθήσει να εξελιχθεί στο άλλο επίπεδο. Άρα λοιπόν, εν κατακλείδη και κλείνοντας σιγά σιγά, το ρομπότ TIPHAR Robo Pro Master με τις δύο κεφαλές είναι ένας αληθινός θησαυρός για τους αθλητές επιτραπέζιας αντισφαίρισης, για τους αθλητές πινκ-πονγκ. Είναι ένας θησαυρός, προσφέρει μια πληθώρα δυνατοτήτων, οι οποίες συμβάλλουν σε μια πιο πλούσια και διαδραστική προπόνηση. Σας προτρέπω λοιπόν να το δοκιμάσετε και να δείτε πώς μπορεί να βοηθήσει και το δικό σας παιχνίδι να φτάσει σε νέα επίπεδα. Είναι το α και το ω. Πάμε λοιπόν, κλείνουμε τώρα σιγά σιγά. Εύχομαι να μην σας κούρασα πολύ. Σας ευχαριστώ από καρδιάς για όσους μείνατε συντονισμένοι και σήμερα. Να βάλουμε λίγο και κλείνοντας και το δικό μας του site, το ηχητικό. Να ευχαριστήσουμε από καρδιάς. Να πούμε και δύο λόγια ακόμα. Thanks for subscribing and the overall support and love for our channel. Don't forget, you can always achieve your goals the Kuz way. Και κάτι, κλείνοντας τώρα, κάτι γενικό, το οποίο είναι πολύ σημαντικό και ένα λεπτάκι να βάλουμε και το κατάλληλο ήχο για όλους εσάς εδώ. Λοιπόν, κάτι σημαντικό για την οδήγηση, πριν κλείσουμε, γιατί όλοι είμαστε στους δρόμους πολύ, θέλω να γνωρίζετε το εξής, φίλες και φίλοι, ότι η επιτραπέζια αντισφαίριση έχει πολλά ωφέλη και ένα από τα πιο σημαντικά της είναι η βελτίωση των αντανακλαστικών και της οδήγησης. Σίγουρα όλοι μας ταλαιπωρούμαστε στους δρόμους, είμαστε πολλές ώρες. Και η βελτίωση των αντανακλαστικών είναι πολύ σημαντική. Η επιτραπέζια αντισφαίριση λοιπόν απαιτεί γρήγορες αντιδράσεις και ασύλληπτη ακρίβεια, τα οποία βοηθούν στην ενίσχυση της αντανακλαστικής μας ικανότητας. Αυτό έχει εφαρμογή στην οδήγηση, όπου θέλουμε γρήγορες αντιδράσεις και είναι πολύ σημαντικό. Τώρα, επίσης, το άθλημά μας, το υπέροχο αυτό άθλημα της επιτραπέζιας αντισφαίρισης, ενθαρρύνει την προσοχή στη λεπτομέρεια και την προεξοχή απόδοσης ακόμα και κάτω από πίεση. Αυτό λοιπόν μπορεί να φέρει πολύτιμες δεξιότητες και στην οδήγηση, όπου οι οδηγοί όλοι μας πρέπει να παρακολουθούμε συνεχώς το περιβάλλον και να αντιδρούμε γρήγορα στις αλλαγές. Είναι πολύ σημαντικά αυτά που σας λέω. Οπτικοκινητική και συντονισμός. Ο συντονισμός λοιπόν των ματιών και των χεριών μας βελτιώνεται με την επιτραπέζια αντισφαίριση. Αυτό μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ στην οδήγηση επίσης, όπου η συχνή μεταφορά της προσοχής μας από τον δρόμο στα διάφορα όργανα του αυτοκινήτου και πίσω ξανά είναι συχνή. Βεβαίως, παρόλα αυτά, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι παρόλο που η επιτραπέζια αντισφαίριση μπορεί να βοηθήσει στη βελτίωση των παραπάνω δεξιοτήτων, η ασφαλής οδήγηση απαιτεί επίσης κατάρτιση και εμπειρία στην πραγματική οδήγηση. Σας ευχαριστώ
από καρδιάς όλους όσους μείνατε μαζί μας σήμερα. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι, να αφήσετε το like σας και να κοινοποιήσετε το βίντεο αν σας άρεσε. Είμαι πάντα ανοιχτός σε ερωτήσεις και σχόλια. Οπότε αφήστε τα στα σχόλια και θα σας απαντήσω σύντομα. Αφήστε τις ερωτήσεις σας και πάμε σιγά σιγά. Σας ευχαριστούμε από καρδιάς. Thanks for subscribing and the overall support and love for our channel. Don't forget, you can always achieve your goals the Kuz way. Καλό βράδυ σε όλους. Την αγάπη μας. Σας ευχαριστούμε που συντονιστήκατε και σήμερα. Υπάρχει μια σκέψη μελλοντικά να πραγματοποιήσουμε κάποιες αλλαγές στο κανάλι. Θα πούμε. Ήταν η ανατρεπτική προπόνηση ping-pong με ρομπότ. Μοιραστήκαμε μυστικά. Εύχομαι να περάσει ωραία. Και εις το επανειδήν να κλείσουμε λίγο με... Σας ευχαριστώ από καρδιάς όλους.